Η πετσέτα τους μάγανε. Κυρία Γενή, την πετσέτα τη βάζουμε στα πόδια μας και επιπλέον δεν ακουμπάμε τους αγκώνες στο τραπέζι. Πού είναι η καλή σας τρόπη? Νάτι η καλή μου τρόπη. Κυρία Γενή, ό,τι κι αν σκοπεύετε να κάνετε, να μην το κάνετε. Δεν θέλω να μας ζητήσουν να φύγουμε. Η πετσέτα τους μάγανε. Κυρία Γενή, την πετσέτα τη βάζουμε στα πόδια μας και επιπλέον δεν ακουμπάμε τους αγκώνες στο τραπέζι. Πού είναι η καλή σας τρόπη? Νάτι η καλή μου τρόπη. Κυρία Γενή, ό,τι κι αν σκοπεύετε να κάνετε, να μην το κάνετε. Δεν θέλω να μας ζητήσουν να φύγουμε. η πετσέτα Μου γύφανου συντίζαμαν ολέθεν, να αγωνίμαν, να κάνετε με ποξλεγνητό. Είναι για ειρή. Η μόρνου μιλακίταν. Η μόρτσα συλλαγνιού, είσαι έπαρτος ενόγνα σου τεμά μου χαλεύ. Νοέλ πιπές, σαμαγιδό, πάτσαμ ζάβητα τέστεμι. Είναι για ειρή. Ένα γάμψου τα τέστεμι. μου γύφανου συντίζαμαν ολέθεν, να αγωνίμαν, να κάνετε με ποξλεγνητό. Είναι για ειρή. Η μόρνου μιλακίταν. Σε συλλαγνιού, είσαι έπαρτος ενόγνα σου τεμά μου χαλεύ. Νοέλ πιπές, σαμαγιδό, πάτσαμ ζάβητα τέστεμι. Είναι για ειρή. Ένα Γάμψου τα τέστεμι. μου γύφανου συντίζαμαν ολέθεν. Η πετσέτα τους μάγανε. Κυρία Γενή, την πετσέτα τη βάζουμε στα πόδια μας και επιπλέον δεν ακουμπάμε τους αγκώνες στο τραπέζι. Πού είναι η καλή σας τρόπη? Νάτι η καλή μου τρόπη. Κυρία Γενή, ό,τι κι αν σκοπεύετε να κάνετε, να μην το κάνετε. Δεν θέλω να μας ζητήσουν να φύγουμε. Η πετσέτα τους μάγανε. Κυρία Γενή, την πετσέτα τη βάζουμε στα πόδια μας και επιπλέον δεν ακουμπάμε τους αγκώνες στο τραπέζι. Πού είναι η καλή σας τρόπη? Νάτι η καλή μου τρόπη. Κυρία Γενή, ό,τι κι αν σκοπεύετε να κάνετε, να μην το κάνετε. Δεν θέλω να μας ζητήσουν να φύγουμε. Η πετσέτα τους μάγανε. Κυρία Γενή, την πετσέτα τη βάζουμε στα πόδια μας και επιπλέον δεν ακουμπάμε τους αγκώνες στο τραπέζι. Πού είναι η καλή σας τρόπη? Νάτι η καλή μου τρόπη. Κυρία Γενή, ό,τι κι αν σκοπεύετε να κάνετε, να μην το κάνετε. Δεν θέλω να μας ζητήσουν να φύγουμε. Κυρία Γενή, την πετσέτα τη βάζουμε στα πόδια μας και επιπλέον δεν ακουμπάμε τους αγκώνες στο τραπέζι. Πού είναι η καλή σας τρόπη? Νάτι η καλή μου τρόπη. Κυρία Γενή, ό,τι και αν σκοπεύετε να κάνετε, να μην το κάνετε. Δεν θέλω να μας ζητήσουν να φύγουμε. Η πετσέτα τους μάγανε. Κυρία Γενή, την πετσέτα τη βάζουμε στα πόδια μας και επιπλέον δεν ακουμπάμε τους αγκώνες στο τραπέζι. Πού είναι η καλή σας τρόπη? Νάτι η καλή μου τρόπη. Κυρία Γενή, ό,τι κι αν σκοπεύετε να κάνετε, να μην το κάνετε. Δεν θέλω να μας ζητήσουν να φύγουμε. Η πετσέτα τους μάγανε. Κυρία Γενή, την πετσέτα τη βάζουμε στα πόδια μας και επιπλέον δεν ακουμπάμε τους αγκώνες στο τραπέζι. Πού είναι η καλή σας τρόπη? Νάτι η καλή μου τρόπη. Κυρία Γενή, ό,τι κι αν σκοπεύετε να κάνετε, να μην το κάνετε. Δεν θέλω να μας ζητήσουν να φύγουμε. Η πετσέτα τους μάγανε. Κυρία Γενή, την πετσέτα τη βάζουμε στα πόδια μας και επιπλέον δεν ακουμπάμε τους αγκώνες στο τραπέζι. Πού είναι η καλή σας τρόπη? Νάτι η καλή μου τρόπη. Κυρία Γενή, ό,τι κι αν σκοπεύετε να κάνετε, να μην το κάνετε. Δεν θέλω να μας ζητήσουν να φύγουμε. Η πετσέτα τους μάγανε. Κυρία Γενή, την πετσέτα τη βάζουμε στα πόδια μας και επιπλέον δεν ακουμπάμε τους αγκώνες στο τραπέζι. Πού είναι η καλή σας τρόπη? Νάτι η καλή μου τρόπη. Κυρία Γενή, ό,τι και αν σκοπεύετε να κάνετε, να μην το κάνετε. Δεν θέλω να μας ζητήσουν να φύγουμε. Η πετσέτα τους μάγανε. Κυρία Γενή, την πετσέτα τη βάζουμε στα πόδια μας και επιπλέον δεν ακουμπάμε τους αγκώνες στο τραπέζι. Πού είναι η καλή σας τρόπη? Νάτι η καλή μου τρόπη. Κυρία Γενή, ό,τι και αν σκοπεύετε να κάνετε, να μην το κάνετε. Δεν θέλω να μας ζητήσουν να φύγουμε. Η πετσέτα τους μάγανε. Κυρία Γενή, την πετσέτα τη βάζουμε στα πόδια μας και επιπλέον
Δεν ακουμπάμε τους αγκώνες στο τραπέζι που είναι καλή σας τρόποι. Να τι καλή μου τρόποι. Κυρία Γενή, ό,τι και αν σκοπεύετε να κάνετε, να μην το κάνετε. Δεν θέλω να μας ζητήσουν να φύγουμε. Η πετσέτα τους μάγανε. Κυρία Γενή, την πετσέτα τη βάζουμε στα πόδια μας και επιπλέον δεν ακουμπάμε τους αγκώνες στο τραπέζι που είναι οι καλοί σας τρόποι. Να τι καλή μου τρόποι. Κυρία Γενή, ό,τι και αν σκοπεύετε να κάνετε, να μην το κάνετε. Δεν θέλω να μας ζητήσουν να φύγουμε. Η πετσέτα τους μάγανε. Κυρία Γενή, την πετσέτα τη βάζουμε στα πόδια μας και επιπλέον δεν ακουμπάμε τους αγκώνες στο τραπέζι που είναι οι καλοί σας τρόποι. Να τι καλή μου τρόποι. Κυρία Γενή, ό,τι και αν σκοπεύετε να κάνετε, να μην το κάνετε. Δεν θέλω να μας ζητήσουν να φύγουμε. Η πετσέτα τους μάγανε. Κυρία Γενή, την πετσέτα τη βάζουμε στα πόδια μας και επιπλέον δεν ακουμπάμε τους αγκώνες στο τραπέζι που είναι οι καλοί σας τρόποι. Να τι καλή μου τρόποι. Κυρία Γενή, ό,τι και αν σκοπεύετε να κάνετε, να μην το κάνετε. Δεν θέλω να μας ζητήσουν να φύγουμε. Η πετσέτα τους μάγανε. Κυρία Γενή, την πετσέτα τη βάζουμε στα πόδια μας και επιπλέον δεν ακουμπάμε τους αγκώνες στο τραπέζι που είναι οι καλοί σας τρόποι. Να τι καλή μου τρόποι. Κυρία Γενή, ό,τι και αν σκοπεύετε να κάνετε, να μην το κάνετε. Δεν θέλω να μας ζητήσουν να φύγουμε. Η πετσέτα τους μάγανε. Κυρία Γενή, την πετσέτα τη βάζουμε στα πόδια μας και επιπλέον δεν ακουμπάμε τους αγκώνες στο τραπέζι που είναι οι καλοί σας τρόποι. Να τι καλή μου τρόποι. Κυρία Γενή, ό,τι και αν σκοπεύετε να κάνετε, να μην το κάνετε. Δεν θέλω να μας ζητήσουν να φύγουμε. Η πετσέτα τους μάγανε. Κυρία Γενή, την πετσέτα τη βάζουμε στα πόδια μας και επιπλέον δεν ακουμπάμε τους αγκώνες στο τραπέζι που είναι οι καλοί σας τρόποι. Να τι καλή μου τρόποι. Κυρία Γενή, ό,τι και αν σκοπεύετε να κάνετε, να μην το κάνετε. Δεν θέλω να μας ζητήσουν να φύγουμε. Η πετσέτα τους μάγανε. Κυρία Γενή, την πετσέτα τη βάζουμε στα πόδια μας και επιπλέον δεν ακουμπάμε τους αγκώνες στο τραπέζι που είναι οι καλοί σας τρόποι. Να τι καλή μου τρόποι. Κυρία Γενή, ό,τι και αν σκοπεύετε να κάνετε, να μην το κάνετε. Δεν θέλω να μας ζητήσουν να φύγουμε. Η πετσέτα τους μάγανε. Κυρία Γενή, την πετσέτα τη βάζουμε στα πόδια μας και επιπλέον δεν ακουμπάμε τους αγκώνες στο τραπέζι που είναι οι καλοί σας τρόποι. Να τι καλή μου τρόποι. Κυρία Γενή, ό,τι και αν σκοπεύετε να κάνετε, να μην το κάνετε. Δεν θέλω να μας ζητήσουν να φύγουμε. Η πετσέτα τους μάγανε. Κυρία Γενή, την πετσέτα τη βάζουμε στα πόδια μας και επιπλέον δεν ακουμπάμε τους αγκώνες στο τραπέζι που είναι οι καλοί σας τρόποι. Να τι καλή μου τρόποι. Κυρία Γενή, ό,τι και αν σκοπεύετε να κάνετε, να μην το κάνετε. Δεν θέλω να μας ζητήσουν να φύγουμε.